Ιερά Μονή Μολυδοσκέπαστης Παναγία. Ακριβώς στα σύνορα Ελλάδας Αλφανίας ή Ελλάδας και Βορείου Ηπείρου. Εδώ λοιπόν σε αυτό το μοναστηράκι, σε αυτήν την Παναγία, έζησα τα καλύτερα χρόνια της ζωής μου, παιδάκι. Ερχόμασταν εδώ, προσκυνούσαμε αγρυπνίες, γιορτές, τελετές, ακολουθίες. Εδώ, τι χαρά, Θεέ μου. Εδώ κάναμε και την κατασκήνωση της Μητροπόλεως. Σ' αυτά τα κελιά εδώ πάνω, μωρέ, ήμασταν. Και περνούσαμε, πέσαμε, τραγουδούσαμε, ακούχαμε τους πατέρες εδώ που μας μιλούσαν, τον πατέρα Θεόδωρο, τι υπέροχος που ήταν ο πατήρ Θεόδωρος, πόσο ωραία μας τα έλεγε τότε, πόσο ωραία, πόσα πράγματα φυτεύτηκαν στη ψυχή μου και στην καρδιά μου. Ένα μοναστήρι χτισμένο από τον μέσα του 7ου αιώνα, από τον Κωνσταντίνο τον Πογονάτο, τον αυτοκράτορα του Βυζαντίου, όταν γύριζε από μία εκστρατεία που είχε κάνει στη Σικελία, στρατοπέδευσε εδώ στην Πεδιάδα, έκτισε το μοναστήρι και από τότε είναι η Παναγία εδώ, η ευλογία της περιοχής. Χιλιάδες κόσμοι έρχονται εδώ και προσκυνάνε. Ναι. Εδώ λοιπόν έζησα και εγώ κομμάτια από τη ζωή μου. Αχ, μωρέ, ερχόμασταν να ακούγαμε και το Δεσπότητο Σεβαστιανό. Τι να πούμε εδώ. Το 15 Αύγουστο δε την παραμονή γίνεται πάντα ολονύκτια αγρυπνία. Σπουδαία ολονύκτια αγρυπνία και η Παναγία με την παρουσία της εδώ. Πω, θυμήθηκα, γέμισα μέσα μου ενθυμίσεις. Αχ, Θεέ μου, ωραίο, ο τόπος μου, η περιοχή μου εδώ που γεννήθηκα, σε αυτά τα μέρη που μεγάλωσα, που έμαθα κάποια πράγματα για το Χριστούλη μας, για το Θεούλη μας. Αχ, μωρέ, τι να πει κανένας, όχι. Δεν θέλω να ξεχάσω τίποτα, όλα ήταν υπέροχα, όλα ήταν πανέμορφα, όλα ήταν μοναδικά. Όλα ήταν κάτι που δεν το βρίσκει κάποιος. Όχι ρε εσείς, δεν βρίσκουμε πράγματα τόσο εύκολα. Γιατί, τι να πει κανένας, τα μοναστηράκια πάντα, τα προσκυνήματα έχουν τη χάρη τους, έχουν την ευλογία τους. Και η Παναγίτσα αυτή εδώ με τα χιλιάδες θαύματα, Παναγίτσα της Μολυδοσκέπαστης. Ναι, τι ωραίο μοναστηράκι. Χαίρομαι κάθε φορά που έρχομαι, χαίρομαι. Γεμίζω χαρά, γεμίζω ομορφιές.